Άντε τώρα. Η ομάδα ξεκινάει καλά. Δυναμικά, Νίκο. Πολλοί κόσμος σήμερα. Να καταλάβει. Το καταλαβαίνω. Δεν το σπουδάζει. Το οποίο ο επισκέπτης δεν καταλαβαίνει. Το διαδίκτυο. Είναι αυτό. Πάντα πολύ χρώμα με την πικάκια. Και σε πανελλήνιο επίπεδο, αν συνεργάζονταν σύλλογοι. Τα like, σήμερα αυτό μας μάνα. Τα like. Άχα το σήμερα το χόρτα. Ελένη, μα τι έκανες τα μάτια. Η αρχαία πόλη Απολωνία εντοπίζεται μεταξύ του Βενεράτου, δηλαδή του χωριού που είναι απέναντί μας και του λόφου εδώ πέρα της Παλιανής. Αργότερα έγινε Αυγενική. Η Ακρόπολη της αρχαίας πόλης που βρισκόταν εδώ είχε όλη αυτή εδώ η πλαγιά κατοίκηση. Βλέπουμε διάσπαρτη κεραμική μέχρι την πρωτοβυζαντινή εποχή. Μετά πηγαίνει στο Βενεράτο απέναντι, γιατί εκεί η κεραμική είναι εφιαλωμένη, είναι δηλαδή μετά το 1000, ας πούμε, μετά το 1200. Φύγε, ναι, φύγε. Το σκάλισε, ας πούμε. Πήγε στο νοσοκομείο, ήταν στο νοσοκομείο. Κυκλοφορώ. Και από το υπερκείμενο της δεξαμενής, από το πάνω μεριά της δεξαμενής. Το 1492 οι Βενετοί είχαν μια κρίνη εδώ από κάτω. Έλα ρε, εντάξει, καλή σειρά έτσι. Έχω δώσει μια νοσοκόμα. Το κάνει το 2006.